μία πατούσα. Ένας προσκυνητής σε ένα αρχαίο Αιγυπτιακό ιερό της Ίσιδας αφιέρωσε στη θεά μία πατούσα. Είμαστε Θεσσαλονίκη όμως, Αιγυπτιακό ιερό στη Θεσσαλονίκη. Τι φάση, πολλές απορίες. Και δώρο πατουσάκι, τι είναι παγωτό στα 80's. Όλα έχουν λογική εξήγηση. Και εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Ο Αλέξανδρος ο Τρίτος έγινε βασιλιάς της Μακεδονίας στα 20 του χρόνια. Έγινε Μέγας Αλέξανδρος όταν έκανε εκστρατεία εναντίον της Περσικής Αυτοκρατορίας και την κατέκτησε όλη. Θα έβγαινε όμως χωρίς να πάρει ζακέτα, δεν είχε κοντά τη μαμά να του το θυμίζει και αρρώστησε. Πέθανε πριν προλάβει να εδραιώσει την αυτοκρατορία. Οι διάδοχοι τσουρομαδίθηκαν και έσπασε σε πολλά κομμάτια. Και θα μου πείτε τι έμεινε από τη φωτιά? Ότι η ελληνική γλώσσα, ο ελληνικός πολιτισμός και ο ελληνικός τρόπος ζωής απλώθηκαν σε όλο τον κόσμο. Και φυσικά όλος ο κόσμος ήρθε στην Ελλάδα. Οι Αιγυπτιακές θεότητες έγιναν ανάρπαστες στον ελλαδικό χώρο. Περισσότερο από όλους η Ίσιδα, που ως σύζυγος και μητέρα των μεγάλων θεών του Όσιρ και του Ρα ήταν σύμβολο φροντίδας και κατανόησης. Οι ιερά Αιγυπτίων θεών υπήρχαν σε πολλά μέρη. Ένα από τα σημαντικότερα ήταν εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη. Τα εκθέματα του ιερού είναι σήμερα στο Μουσείο της Πόλης. Το σημείο του ιερού όμως δεν είναι. Έχω ένα φίλο στο σημείο που περιμένει να τον καλέσω για να το δούμε. Γεια σου, Θοδωρή. Γεια σου, Σπύρο. Δείξε μου λίγο την περιοχή. Είναι στο σημείο που είπαμε, αλλά δεν βλέπω ούτε αρχαίους ναούς. Πολυκατοικίες βλέπω. Ακριβώς, γιατί δεν υπάρχουν σήμερα. Είναι θαμμένος κάτω από τις πολυκατοικίες. Δυστυχώς, στις αρχές του προηγούμενου αιώνα που ανακαλύφθηκαν, δεν υπήρχε η αντίληψη και η Θεσσαλονίκη έχασε ένα τόσο σημαντικό μνημείο. Θοδωρή, είναι πάρα πολύ κρίμα που βλέπουμε μόνο την πολυκατοικία στη θέση του. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Θοδωρή μου. Το δικό μου όμως αγαπημένο έκθεμα είναι τα πατουσάκια. Μη σας ξαφνιάζει, είναι εδώ που πρέπει να έρθει να πατήσει η θεά Ίσιδα. Όπως βλέπουμε από το νούμερο του ποδιού, ήταν βλέπετε γυναίκα. Καλά που δεν φορούσαν γόβες τότε, δεν θα έβρισκε στο νούμερό της. Και εγώ τώρα μπορεί να αστείευομαι, αλλά το αφιέρωμα είναι πολύ σοβαρό. Είναι το σημείο στο οποίο καλεί ο προσκυνητής να έρθει να πατήσει η θεά για να ακούσει την προσευχή του, την ανάγκη του και να συνδράμει. Η ίδια ακριβώς λογική υπάρχει και στα αφιερώματα των αυτιών. Καλούν τους θεούς να ακούσουν το πρόβλημα και να έρθουν για βοήθεια. Η Αίγυπτος όμως έχει κάνει άλλο ένα πολύ μεγάλο δώρο στον ελληνικό πολιτισμό. Χάρη στο κλίμα της, σώθηκαν πάρα πολλοί ελληνικοί πάπυροι. Στην Ελλάδα το κλίμα δεν βοηθάει να διατηρηθούν πάπυροι. Γι' αυτό και έχουν βρεθεί ελάχιστα δείγματα. Ένα από αυτά βρίσκεται εδώ στο Μουσείο Θεσσαλονίκης. Είναι ο πάπυρος του Δερβενίου, το αρχαιότερο σωζόμενο βιβλίο στην Ευρώπη. Τα βιβλία στην αρχαιότητα ήταν γραμμένα σε πάπυρο και τυλίγονταν σε κύλινδρο. Αυτός ο κύλινδρος είχε τοποθετηθεί στην νεκρική πυρά και απανθρακώθηκε. Γι' αυτό ακριβώς μας σώθηκε μέχρι σήμερα. Είναι ένα ορφικό κείμενο. Ένα βιβλίο ορφικής φιλοσοφίας που υποστήριζε ότι υπάρχει μετά θάνατον ζωή. Είναι δηλαδή ένα εγχειρίδιο για το πώς θα βρει η ψυχή του νεκρού το δρόμο της στην αιώνια ζωή. Ένα αρχαίο μεταφυσικό GPS για τον κάτω κόσμο. Το ότι το κείμενο είναι ορφικό, δηλαδή σχετίζεται με τη λατρεία του Ορφέα, δεν θα έπρεπε να μας εκπλήσει. Ο Ορφέας, ο μυθικός τραγουδιστής, είχε πολύ μεγάλη σχέση με τον κάτω κόσμο. Η ιστορία της αγάπης του με την Ευρυδίκη, που προσπάθησε να τη σώσει από τον Άδη και απέτυχε, είναι γνωστή. Ο Ορφέας απαρνήθηκε τον έρωτα κάθε άλλης γυναίκας. Οι Μενάδες, οι γυναίκες που λάτρευαν τον θεό Διόνυσο, αποφάσισαν να τον σκοτώσουν για αυτή του την άρνηση. Μισό, γιατί οι μύθοι ζωντανεύουν μπροστά μας. Εδώ πέρα βλέπουμε, στο χάρτη, το ρέμα του Ορλιά. Από εδώ πέρα ξεκινάει ο ποταμός Ελικόνας. Στον Ελικόνα, λέει ο θρύλος, πήγαν οι Μενάδες να ξεπλύνουν τα χέρια τους που ήταν βαμμένα με το αίμα του Ορφέα. Ο ποταμός από την τροπή του χώθηκε μες στη γη και κρύφτηκε. Βγήκε λίγο πιο κάτω στην επιφάνεια, στην αρχαία πόλη του Δίου.
Είχε πάρει πλέον το όνομα Βαφύρας γιατί είχε βαφτεί με το αίμα του Ορφέα. Υπάρχουν όμως και εκθέματα που δεν τραβούν την προσοχή τόσο εύκολα όσο ένα τόσο σπάνιο βιβλίο. Αυτά τα απλά λιτά και απέριτα γλυπτά συχνά περνούν απαρατήρητα. Είναι ρωμαϊκής εποχής. Η Θεσσαλονίκη τα ρωμαϊκά χρόνια γνώρισε την πιο λαμπρή περίοδό της. Οι Ρωμαίοι την αγαπούσαν και τους αγάπησε και αυτή. Ήρθαν αρκετοί εδώ και έφεραν μαζί τους και τα θεάματά τους, θηριομαχίες και μονομαχίες. Στην Πομπιεία μας σώθηκαν επιγραφές θαυμασμού για μονομάχους που αγωνίζονταν στο περίφημο αμφιθέατρο. Ο Τάδε, ο πόθος των κοριτσιών. Ο Δίνα, το στολίδι των γυναικών. Ο Δικτυοβόλος, αυτός που πολεμούσε με δίχτυα δηλαδή. Ο γιατρός των κοριτσιών, το βράδυ, το πρωί και όλες τις άλλες ώρες. Η Θεσσαλονίκη δεν υστερούσε στις μόδες της εποχής. Είχε αυτοκρατορική σχολή μονομάχων, είχε ιδιωτική σχολή μονομάχων, είχε μέχρι και σύνδεσμο φιλάθλων. Και φυσικά οι διάφοροι φανς αφιέρωναν μικρά μνημεία στη μνήμη των αγαπημένων τους αθλητών. Αυτή τη στήλη την αφιέρωσε κάποια Θεοδώρα στη μνήμη του μονομάχου Λουπέρκου και αυτή εδώ η Μαξίμα στη μνήμη του Πιθέρωτα. Έχει δίπλα και το κλαδί του Φίνικα ως σύμβολο της δόξας του. Η στήλη του Στροβίλου περιλαμβάνει και 3 στεφάνια, που σημαίνει ότι βγήκε πρωταθλητής σε 3 διαφορετικές διοργανώσεις. Ενώ ο Λεύκασπης μπορούσε να περηφανεύεται ότι κέρδισε 13 φορές. Όσα και τα στεφάνια του. Μιλάμε για superstar. Πέρα όμως από τις στημένες μάχες, η αρχαιότητα είχε και μια πιο σκοτεινή πλευρά, τον ίδιο τον πόλεμο. Αυτό εδώ πέρα τα μπιρμπιλάκια που βλέπετε δεν είναι ούτε κουκούτσια ούτε στραγάλια. Λέγονται μολυβδίδες γιατί είναι από μόλυβδο που ήταν βαρύς και είναι βόλια για σφεντώνες. Βέβαια, στην αρχαιότητα δεν ήξεραν ότι ο μόλυβδος είναι τοξικός και καρκινογόνος και τον χρησιμοποιούσαν σε πολλά, από καλλυντικά μέχρι όπλα. Οι μολυβδίδες λοιπόν, αυτά τα μικρά σφαιρίδια, ήταν τα πυρομαχικά των σφενδονητών. Το ωραίο όμως είναι πως έχουν επάνω επιγραφές. Γιατί καμιά φορά είχαν επάνω υβριστικές επιγραφές ή απλές απειλές, όπως «Λάβε», «Πάρτα», αλλά οι συγκεκριμένες έχουν την επιγραφή «Φιλίππου». Ο Φίλιππος ο δεύτερος, ο μπαμπάς του Μεγαλέξανδρου, ήταν ένας πανίσχυρος και πανέξυπνος βασιλιάς. Και ο στρατός του φυσικά παντοδύναμος, δεν έμπλεκες. Γι' αυτό και έγραφε πάνω στις μολυβδίδες «Φιλίππου», για να δείξει ότι επιτίθεται ο στρατός του μεγάλου βασιλιά. Άρα να προκαλέσει τρόμο. Ο Φίλιππος και μετά ο Αλέξανδρος ήταν 2 βασιλείς της Μακεδονίας που έκαναν το βασίλειο το πιο ισχυρό και φυσικά το πλουσιότερο της εποχής του. Η ευμάρεια και ο πλούτος δεν φαίνονται πουθενά άλλου τόσο καλά όσο στα χρυσά μακεδονικά στεφάνια που τόσο αγαπούσαν οι Μακεδόνες. Τα φορούσαν σε γιορτές, σε σημαντικές εκδηλώσεις, σε συμπόσια και φυσικά τους συντρόφευαν και στον τάφο. Το Μουσείο Θεσσαλονίκης διαθέτει τη μεγαλύτερη συλλογή χρυσών στεφανιών και περιδεραίων στον κόσμο. Η ποικιλία τους είναι μεγάλη. Το φυτό που μιμούνται έχει και αυτό τη σημασία του. Τα στεφάνια Κισού είχαν σχέση με το Διόνυσο. Τα φορούσαν πιθανώς ιερείς και μοιημένοι στη λατρεία του Θεού. Η μυρτιά προτιμούνταν από γυναίκες αριστοκράτισσες. Και φυσικά η βελανιδιά, το ιερό δέντρο του Δία, ήταν φυτό που διάλεγαν οι βασιλιάδες. Κάποια στεφάνια ή περιδέραια ήταν δεμένα με έναν ειδικό κόμπο που λέγεται κόμπος του Ηρακλή. Ο Ηρακλής εξάλλου ήταν ο ιδρυτής των Μακεδόνων, ο προπάτορας όλης της φυλής. Γι' αυτό η λατρεία και η παρουσία του ήταν πολύ σημαντική στην καθημερινότητα των κατοίκων. Ο Ηρακλής είναι ο απόλυτος Έλληνας ήρωας, ο ιδανικός, το πρότυπο. Γι' αυτό και τον βλέπουμε πολύ συχνά στην τέχνη. Πού μπορούμε όμως να θαυμάσουμε συνολικά όλο το εύρος της αρχαίας τέχνης? Στη μεγαλύτερη συλλογή αρχαίων ελληνικών έργων τέχνης στον κόσμο, στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο της Αθήνας.